Καλημέρα σας, κύριε Πρίτανη, κυρία Κοσμήτορα, κύριε Γενική Γραμματέα Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής, κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε Ινουσών, εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Χίου, εκπρόσωπε της 96 ΑΤΕ, διοικητά της ΑΕΤ Μηχανικών Χίου, διοικητά της ΑΕΤ Ινουσών, κύριε Λιμενάρχα, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος Ναυτιλίας και Επιχειρηματικών Υπηρεσιών, αγαπητές και αγαπητοί προσκεκλημένοι ομιλητές και σύνεδροι, αγαπητές φοιτητές και φοιτήτριες, σας καλωσορίζουμε στο First HIOS International Shipping Summit, a dynamic dialogue between academia and the shipping industry. Καλούμε τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Αιγαίου, καθηγητή κύριο Δημήτρη Παπαγεωργίου, να απευθύνει χαιρετισμό. Λοιπόν, σεβαστοί εκπρόσωποι των αρχών, αξιότιμοι προσκεκλημένες και φίλοι και φίλες που έχετε έρθει εδώ για το πρώτο International Shipping Summit. Εγώ θα ήθελα να πω ότι είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία αυτή που σκοπεύει, από ό,τι έχουμε συζητήσει και με τον πρόεδρο του τμήματος, να φέρει κοντά θεωρητικές προσεγγίσεις για την ναυτιλία με πρακτική της ναυτιλίας και να έχει και μια συνέχεια μες στον χρόνο, δηλαδή είναι το First International Shipping Summit. Στόχος είναι, από ό,τι μου έχει πει ο κύριος Πρόεδρος, να συνεχιστεί σε μια σταθερή πορεία στον χρόνο. Οπότε να υπάρχει μια δυνατότητα ενίσχυσης και των σπουδών του τμήματος μέσα από την εμπειρία και τις ανταλλαγές απόψεων που θα υπάρξουν εδώ και να διαχυθεί και η τεχνογνωσία του τμήματος στο ναυτιλιακό τομέα. Χαιρόμαστε πολύ που υπάρχει αυτή η πρωτοβουλία από το τμήμα και τη χαιρετίζουμε και σαν Πανεπιστήμιο Αιγαίου θα τη στηρίξουμε όσο το δυνατόν περισσότερο. Δεν θα σας κρατήσω παραπάνω το χρόνο σας. Εγώ δυστυχώς σε κάποια φάση πρέπει να αποχωρήσω γιατί ταξιδεύω σήμερα. Αλλά ελπίζω να προλάβω να ακούσω τουλάχιστον τον κύριο Φαφαλιό. Οπότε καλή αρχή και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλούμε την Κοσμήτορα της Σχολής Επιστημών της Διοίκησης, καθηγήτρια κυρία Μαρία Λεκάκου, να απευθύνει χαιρετισμό. Σας καλωσορίζω στη Σχολή Επιστημών της Διοίκησης και στην Πανεπιστημιακή Μονάδα της Χίου του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Επέλεξα τον δεύτερο όρο για να πω ότι σας καλωσορίζω στη Χίο και σας καλωσορίζω και σε κάτι που δεν είπε ο Πρίτανης γιατί θα φύγει, για την περιφερειακή αριστεία. Έχουμε την εξαιρετική περηφάνεια να παραδώσουμε σε λίγες μέρες το Κέντρο Γαλάζιας Έξυπνης Εξειδίκευσης. Όπως θα έχω την ευκαιρία να δείξω και σε λίγο, σύντομα, όπως απαιτούν τα πράγματα, το summit αυτό θα έλεγα ότι είναι μέρος αυτών που οι έρευνες και οι πολιτικές για την ανάπτυξη της οικονομίας της θάλασσας και των νησιών, της ναυτιλίας, των ναυπηγείων, της κρουαζιέρας, του γιώτινγκ, της ναυτοσύνης, της ναυτικής εκπαίδευσης και της ναυτιλιακής παράδοσης επιβάλλουν. Τι είναι αυτά? Πλατφόρμες όπου συναντιόνται η βιομηχανία με την ακαδημία και με την τοπική κοινωνία. Αυτό που έδειξε η μελέτη μας ήταν, και το συζητάγαμε μόλις τώρα με τον κύριο Φαράκλα, είναι ότι για να γίνουν όλα αυτά χρειάζεται να εκπαιδεύσουμε, να ευαισθητοποιήσουμε τους ανθρώπους, τις τοπικές κοινωνίες.
και βέβαια τους συναδέλφους, επιστήμονες, ερευνητές ή νέους. Λέξη δεύτερη κλειδί. Άρα λοιπόν αυτό το HIOS Summit, στο οποίο ανήκω οργανικά, έχει στόχο τόσο την ανταλλαγή ανάμεσα στη θεωρία και στην πράξη για την έβρεση λύσεων. Ο Πρίτανης είπε τεχνογνωσία, αυτό σημαίνει τεχνολογία, αυτό σημαίνει επιχειρηματικότητα. Έτσι λοιπόν δημιουργούμε ένα υπόβαθρο όπου συνομιλούμε με λύσεις, με ευρήματα, ακούμε και κυρίως παρουσιάζουμε στους νέους, που είναι μεγάλη προτεραιότητα, δεξιότητες. Είμαστε στην Ευρωπαϊκή Χρονιά για τις δεξιότητες και αποθέτουμε όλα αυτά στις τοπικές κοινωνίες για να βελτιώσουμε την αντίληψή τους. Η Γενική Γραμματεία Αιγαίου το έχει εντοπίσει, άρα έχουμε και σύμμαχο εδώ και το κράτος. Νομίζω ότι, όπως είπε και ο Πρίτανης, το HIOS Shipping Summit μπορεί να είναι η εμβληματική πλατφόρμα εκεί όπου η θάλασσα συναντάει όχι τη γη, το νησί. Και αυτοί είναι οι νέοι πυλώνες της πράσινης συμφωνίας, του Green Deal, όπου ανέδειξε την βιώσιμη γαλάζια οικονομία σαν έναν μεγάλο πυλώνα. Αυτό είναι μεγάλη υπόθεση για τα ελληνικά συμφέροντα και πολύ μεγάλη υπόθεση για τα νησιωτικά θαλάσσια συμφέροντα. Άρα αυτούς τους στόχους εξυπηρετούμε, συναντούμε λοιπόν όλους τους κοινωνικούς εταίρους και το θεωρώ εξαιρετική ευκαιρία και για το πανεπιστήμιό μας, το οποίο είναι με απόφαση της συγκλήτου του Blue University of the Archipelago. Άρα συναντιόμαστε οργανωμένοι για να οδεύσουμε μαζί, όχι κόντρα στα κύματα, με τα κύματα. Σας καλωσορίζω και εύχομαι αυτό που είπε ο Πρίτανης, ότι σήμερα ξεκινάμε ένα θεσμό με διάρκεια και επίπτωση, impact, γιατί αυτό σημαίνει γαλάζια οικονομία, μετρώντας το impact στις θέσεις εργασίας, στο εισόδημα, στους ανθρώπους και στα νησιά. Καλώς ήρθατε και καλή αρχή. Καλούμε τον πρόεδρο του Τμήματος Ναυτιλίας και Επιχειρηματικών Υπηρεσιών, καθηγητή κύριο Σεραφείμ Κάπρο, να απευθύνει χαιρετισμό. Πριν του επιτρέψω να δώσω το μικρόφωνο, υπάρχει για τους ακαδημαϊκούς χρήστες, όχι μόνο Πανεπιστημίου Αιγαίου, να μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το DUROM, αν θέλετε, για τα κινητά σας, και για τους μη χρήστες, το Aegean Wi-Fi Portable και Aegean Wi-Fi Portable 2. It's free. Κύριε Πρίτανη, κυρία Κοσμήτωρα, αξιότιμη κύριε Γενική Γραμματέα, κύριε Δήμαρχε, κύριοι διοικητές, κύριε Λιμενάρχα, σεβασμιότατε, εκλεκτές και εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητές και αγαπητοί σύνεδροι, αγαπητές και αγαπητοί φοιτητές. Τελευταίοι, αλλά όχι τελευταίοι σε σημασία. Έτσι. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, σας καλωσορίσανε ήδη ο Πρίτανης και η κυρία Κοσμήτωρας. Εγώ δεν θα σας απασχολήσω σήμερα κάνοντας, όπως ήθιστε, μία σύντομη ιστορική αναδρομή όχι του Πανεπιστημίου Αιγαίου, του Τμήματος Ναυτιλίας και Επιχειρηματικών Υπηρεσιών από την ίδρυσή του το 1998 μέχρι σήμερα, γιατί τα είπαμε χτες. Τα είπαμε χτες γιατί χτες ήταν επίσης μια πολύ μεγάλη μέρα. Ήταν η μέρα που τιμήσαμε μια διακεκριμένη προσωπικότητα της διεθνούς ναυτιλίας, τον κύριο Δημήτρη Φεφαλιό, ο οποίος από σήμερα αποκαλείται Δόκτωρ Δημήτριος Φεφαλιός, διότι είναι επίτιμος διδάκτορας του Τμήματος Ναυτιλίας και Επιχειρηματικών Υπηρεσιών. Είχαμε την ευκαιρία να πούμε πολλά πράγματα χθες, οπότε για να έχουμε και μία ροή που να μην μας αποκλίνει πάρα πολύ από το πρόγραμμα και από το χρόνο, δεν θα επαναλάβω αυτό το πράγμα. Να πούμε όμως για το Summit. Το First HIOS International Shipping Summit. Δεν είναι το πρώτο ναυτιλιακό συνέδριο που γίνεται στη Χίο, ούτε είναι το πρώτο που διοργανώνει το Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Είναι το πρώτο που, που από εδώ και μπρος θα το θυμόμαστε και θα το ονομάζουμε HIOS International Shipping, όχι conference, ούτε symposium, ούτε κάτι άλλο, summit. Γιατί?
γιατί ενώ πολλές δράσεις συνεργασίας και διάδρασης υπάρχουν μεταξύ του ακαδημαϊκού χώρου, του ακαδημαϊκού πανεπιστημιακού πυλώνα της ναυτιλίας και της ναυτιλιακής βιομηχανίας, υπάρχει διάδραση, υπάρχει συνομιλία, υπάρχει συνεργασία, υπάρχει ανταλλαγή απόψεων. Ήταν πάντα με αφορμές αυτοτελείς. Κρίναμε και ονειρευτήκαμε ότι πρέπει να θεσμοθετήσουμε και ένα φόρουμ που ανατακτικά χρονικά διαστήματα, και λέμε κάθε 2 χρόνια σταθερά, να αποτελέσει μία αναφορά μόνιμη και θα έλεγα σχεδόν αυτοματοποιημένη. Πώς μέχρι τώρα λέμε τα ζυγά χρόνια έχουμε Ποσειδόνια, από εδώ και μπρος τα λέμε τα μονά χρόνια έχουμε Summit. Στοιχείο. Στοιχείο που δεν είναι τυχαίο ότι είναι στοιχείο, γιατί πού είναι ο Γιώργος ο πατέρας, δεν τον προσφώνησα κιόλας. Είπαμε ότι 12% της παγκόσμιας χωρητικότητας στην ναυτιλία είναι Χίος και Ιδούσες, αφού 24 είναι Ελλάδα γενικώς. Έτσι δεν είναι, κυρία Σταθοπούλου? Ναι, συμφωνείτε μαζί μου. Λοιπόν, αυτή είναι η φιλοδοξία. Εδώ να γίνει ένα φόρουμ όπου οι 2 πυλώνες της ναυτιλίας, ο πανεπιστημιακός, ακαδημαϊκός, εκπαιδευτικός και ο πυλώνας ο επιχειρηματικός της δρόσας ναυτιλίας, να συναντιόνται, να αλληλοενημερώνονται καλύτερα για το τι κάνουν, να αλληλοενημερώνονται καλύτερα για το πώς το κάνουν, αυτό που κάνουν, και σίγουρα να βρεθούν συγκλήσεις, κοινοί τόποι, κοινά ενδιαφέροντα και να είναι προστιθέμενη η αξία της ένωσης των δυνάμεων για κοινούς στόχους. Άρα εδώ θα αφουγκραστούμε τις σύγχρονες ανάγκες, θα αφουγκραστούμε τις τάσεις και θα προσδιορίσουμε δράσεις για το μέλλον. Αυτή είναι η φιλοδοξία του First Chios International Shipping Summit. Ένα διακριτό φόρουμ. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί, όπως θα έχετε δει από το πρόγραμμα το τιμούν διακεκριμένες προσωπικότητες της ναυτιλίας και του ακαδημαϊκού χώρου ως ομιλητές. Το συνέδριο από την πρώτη στιγμή της ανακοίνωσης, της οργάνωσης και προετοιμασίας του αγκαλιάστηκε με πάρα πολύ μεγάλη προθυμία και χαρά από σημαντικούς φορείς και θεσμούς. Έχουμε την αιγίδα του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής για αυτό το συνέδριο. Έχουμε την αιγίδα του Ναυτικού Επιμελητηρίου Ελλάδας. Έχουμε και την αιγίδα της Ένωσης Επιστημόνων Τραπεζικών και Χρηματοοικονομικών της Ναυτιλίας. Αυτό νομίζω λέει αρκετά πράγματα. Θα ξεκινήσουμε και έχουμε την τιμή να είναι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, ο κύριος Μανώλης Κουτουλάκης, ο οποίος θα ανοίξει τις εργασίες του συνεδρίου. Μετά έχουμε έναν εκλεκτό προσκεκλημένο, λίγο πριν φύγει για Λονδίνο, τον κύριο Χαράλαμπο Φαφαλιό, που είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Ναυτικής Συνεργασίας του Λονδίνου, ο οποίος θα είναι ο πρώτος keynote speaker, και μετά θα δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο του Session 1, της συνεδρίας 1, τον δόκτορα Δημήτρη Φαφαλιό, και τους εκλεκτούς προσκεκλημένους του, τους εκλεκτούς συνομιλητές του στο πάνελ, για να μας πούνε για την απαθρακοποίηση, και μετά θα συνεχίσουμε με τον ίδιο ρυθμό. Είμαστε ήδη από την αρχή λίγο έξω στο πρόγραμμα, αλλά για να σας πω την αλήθεια δεν ανησυχώ, γιατί οι 3 πρόεδροι των συνεδριών είναι με τον τρόπο τους λίγο Άγγλοι. Δηλαδή και η κυρία Στανοπούλου και ο κύριος Φαφαλιός και ο δόκτωρ Γιώργος Πατέρας είναι λίγο Άγγλοι. Οπότε θα το φέρουμε το πρόγραμμα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Εδώ είμαστε. Καλές μας εργασίες. Τα καθήκοντά μου, αλλά από τις πολλές υποχρεώσεις ξεχάστηκα. Έχω την τιμή να καλέσω στο βήμα τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, κύριο Μανώλη Κουτουλάκη, να ανοίξει τις εργασίες του συνεδρίου. Η αλήθεια είναι ότι μάλλον δεν είμαι αυτός που αξίζει τέτοιας υποδοχής. Νομίζω, και επιτρέψτε μου να ξεκινήσω στα ελληνικά και για λόγους έτσι αυρότος και ευγένειας προς τους διεθνείς προσκεκλημένους, αλλά μάλλον και τη γλώσσα της ναυτιλίας, να συνεχίσω με έναν χαιρετισμό στα αγγλικά.
Να πω καταρχάς εδώ ότι η δική μου ταπεινότητα βρίσκεται εδώ όχι για να δώσει αξία στο συνέδριο, στο Summit, αλλά να μπορέσει να κεφαλαιοποιήσει το Υπουργείο τα χρήσιμα συμπεράσματα τέτοιων γεγονότων. Το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, το Τμήμα Ναυτιλίας και οι άνθρωποι που βρίσκονται εδώ και το εκπροσωπούν διαχρονικά τον τομέα, αλλά και με τις ιδιότητές τους, τιμούν ήδη την ακαδημαϊκή επιστήμη της ναυτιλίας, αλλά με πολύ πρακτικό τρόπο. Επομένως, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, το Τμήμα Ναυτιλίας, μας έχει συνηθίσει και έτσι πρέπει σε εκδηλώσεις, σε γεγονότα επιστημονικού και άλλου χαρακτήρα, τα οποία επισημαίνουν αυτό που η κυρία Λεκάκου τόνισε και το οποίο για το κράτος πλέον είναι εθνική στρατηγική. Η ολοκληρωμένη θαλάσσια πολιτική στον νησιωτικό χώρο, ενώνοντας ακριβώς αυτές τις έννοιες που για πολλά χρόνια ήταν σιλό και πλέον πρέπει να γίνουν κομμάτι της δημόσιας πολιτικής της ναυτιλίας, των θαλασσίων υποθέσεων ευρύτερα και της νησιωτικότητας, λέγοντας εδώ ότι, θα το πω, δεν είναι καθόλου τετριμένο, ίσως να είμαι και εγώ οικοδεσπότης του γεγονότος αυτού, ως Γενικός Γραμματέας της νησιωτικότητας, στοιχείο και στις Ινούσες και στα Ψαρά και στην ευρύτερη περιοχή, ταυτισμένη απόλυτα με την ναυτιλία, με την αυτοσύνη, δηλαδή τους δύο μεγάλους πυλώνες της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής ναυτιλίας, την ελληνική πλειοκτησία και πλειοδιαχείριση, αλλά και τον Έλληνα ναυτικό. Και είναι πολύ σημαντικό ότι εδώ, στη Χίο και στην ευρύτερη περιοχή, θεραπεύεται η ναυτική επιστήμη σε όλο το φάσμα. Από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, την τριτοβάθμια εκπαίδευση και τη συνεχιζόμενη κατάρτιση και εκπαίδευση. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν νομίζω ότι έχουμε άλλο παράδειγμα τόσο καθετοποιημένης εκπαιδευτικής διαδικασίας και με τόσο καλές σχέσεις. Οι διοικητές μας, όπως και το Λιμενικό Σώμα, το οποίο επιτελεί έναν πολύ ειδικό ρόλο στην διοίκηση και την οργάνωση των σχολών και στην εμπορική μας ναυτιλία, ως ελληνική ναυτιλιακή διοίκηση, είναι πραγματικά κάτι που για εμάς ως Υπουργείο είναι τιμητικό, αλλά και για τον τόπο που έχει αγκαλιάσει η Εκκλησία, η τοπική αυτοδιοίκηση, και πραγματικά αυτή η σύνδεση είναι μάλλον παράδειγμα διεθνές που πρέπει να αξιοποιήσουμε. Και πολύ σημαντικό, οι φοιτητές και οι σπουδαστές μας εδώ, που έχουν την ευκαιρία να απολαύσουν αυτή την όσμωση που χρειαζόμαστε, γιατί αύριο και οι φοιτητές μας που θα βγουν στην αγορά, αλλά και οι σπουδαστές μας που θα στελεχώσουν τις οργανικές συνθέσεις των πλοίων, πρέπει να μιλήσουν την ίδια γλώσσα. Είτε είναι στη στεριά, είτε είναι στο πλοίο. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντικό όλοι να κατανοούμε τις ίδιες έννοιες. Επομένως, αυτό ως προς τον ελληνικό χαιρετισμό, και θα μου επιτρέψετε να κάνω την εξής τοποθέτηση. Of course, it's not an easy thing, a Cretan guy being in here speaking in English, but I will try that, and I apologize to our shipping community that is actually grown up in London and abroad, and I apologize for my English, but I would like to address that since it's an international event, and should be, it is. Shipping sector is an international. It is the most international sector in Greece. It's the only global sector that we are leading, so it's important to be adaptive in the environment. And of course, English is something that is, there's no question about that. So it's a great pleasure for me to address to the first HIOS International Shipping Summit, and I would like to thank the organizers on behalf of the Minister Stylianidis for the opportunity to participate in this constructive exchange of views on the trends, challenges, and opportunities in the shipping sector. Allow me also to say that it's also important and symbolic for the summit to take place in the island, as I said, that is connected historically and operationally, if I would say, with the two foundations of the shipping, the ship owners and the seafarers. The recent years of the pandemic and the multiple worldwide crises have shown us clearly how sensitive and also how important transportation, maritime transportation, is for the global stability. Maritime transportation proved to be the most resilient sector to ensure supply chains, and at the same time, it always manages to create reliable and effective mechanisms to keep vessels and infrastructures running smoothly and safely around the world. Most recent crisis in Ukraine revealed even further the importance of shipping, particularly by sustaining a running supply chain for energy and food, providing security globally, and especially for the most vulnerable places of our world. As Greeks, of course, we're very proud of our shipping sector. Even if we are a relatively small nation, our shipping power is significant and supports fundamentally the sustainability and growth of our economy in terms of foreign exchange inflow, GDP, and employment at sea.
I think you know better the statistics, and in any case, maritime and shipping is the only global sector or policy field that Greece leads, mainly, if not exclusively, because of the ship owners and the seafarers. Those two fundamental pillars, the ship owners and the seafarers, are or should be the building blocks of the public policy on maritime affairs. Those unprecedented situations has further revealed that people outside the shipping sector and community, sometimes with critical roles in policymaking, ignore the crucial role. So it is now the opportunity to help increase public awareness of the important role of the shipping industry and seafarers for our societies as a whole. At this point, please allow me to elaborate more on the public policy response on those challenges related to green and digital transitioning of shipping. I will be very clear about the driver of the state intervention in the green transitioning. We strongly believe that the maritime public administration and policymaking is facilitating rather than patronizing solutions or decisions, and we must be very transparent in that, especially in global sectors that are very sensitive in government's intervention of any kind. What we do or should do is to keep an open dialogue with the industry, like that, actively participate and represent our national interests in ongoing discussion and negotiations, and of course, enhance and empower our knowledge base of the international and general environment and constraints. The focus of the Greek Maritime Administration regarding green energy, fuel-related challenges is based on the support and the promotion of the triangle of our strategy that comes to the better regulation, better funding, and better knowledge. And those three fundamental dimensions of our work is the roadmap that we expect also from our institutional partners to follow, like European Commission, IMO, etc. With these thoughts, I would like to thank once more the University of Aegean and Professor Kapros for their invitation. Judging by the high level of the participants, the solid presence of academia, research, and industry, I am convinced that the summit will provide all of us with useful insights for a green, digital, smart transformation of the shipping sector. But at the end, we have to keep our vessels sailing no matter what, and with a clear Greek footprint. Thank you.